Πλήξη τρομερή της επαρχίας, άδειες κουβέντες, τσακωμοί στα καφενεία και από τσίγαρα, σαν μέρες τελειωμένες, που πατηθήκαν με το πόδι στη γωνία. Πλήξη τρομερή της επαρχίας, Σαββατοκύριακα μανόφυλλα ξενύχτια, και από Δευτέρα οι ελιές αν θα λαδίσουν και από την αρχή αν θα ψαρίσουν τα δίχτυα. Πλήξη τρομερή της επαρχίας, η Βούλα, η Σούλα, η Κούλα, η Ρούλα και η Ειρήνα, στριφνές γυναίκες με τα μούτρα ξυνισμένα που ονειρεύονται 2 μέρες στην Αθήνα. Πλήξη τρομερή της επαρχίας, οι κουτσομπόλες σαν φρουροί στα παραθύρια, γλέντια υπηρώτικα με γύφτικα κλαρίνα, πάλτσι σκοπή και μια ζωή για πανηγύρια. Πλήξη τρομερή της επαρχίας, σαν κωμωδία που θυμίζει έντονα δράμα, μόνο για μένα, για τους άλλους όλα ωραία. Πλήξη, τους λέω, και απαντούν σιγά το πράμα. Πλήξη τρομερή της επαρχίας, έχω οργώσει πάνω κάτω το παζάρι και ένα αδέσποτο σκυλί με συνοδεύει ενώ διαγράφει τις σκιές μας στο φεγγάρι. Πλήξη τρομερή της επαρχίας, όλα όπως τα άφησα πριν φύγω τα ξανάβρα. Λευκάδα των ποιητών, πως σου ταιριάζει τον ενετών η ονομασία, σαν τα μαύρα.